Γεια σας. Σας καλωσορίζουμε στο Μαρούσι, στο Experience Store της Cosmoride. Είναι το πρώτο κατάστημα ειδικά για e-bikes σε όλη την Ελλάδα. Μέσω αυτού του βίντεο θέλουμε να βοηθήσουμε τους πελάτες μας να δουν ποια είναι η διαδικασία βήμα-βήμα που απαιτείται για την έγκριση της επιδότησης. Πριν ξεκινήσουμε, να αναφέρω ότι από τις 25 Αυγούστου που έχει ξεκινήσει η πλατφόρμα έχουν γίνει περισσότερες από 8.000 αιτήσεις για ηλεκτρικά οχήματα. Αλλά το πλέον σημαντικό είναι ότι οι 6.000 από αυτές αφορούν ηλεκτρικά ποδήλατα. Άρα, οι υποψήφιοι αγοραστές ενός ηλεκτρικού ποδηλάτου θα πρέπει να σπεύσουν. Πάμε τώρα να δούμε τη διαδικασία της αίτησης επιδότησης βήμα-βήμα. Ξεκινάμε από το να ανοίξουμε το επίσημο site του Υπουργείου Ενέργειας στο κινούμεελεκτρικά.gov.gr από οποιοδήποτε browser χρησιμοποιεί ο καθένας μας. Όπως βλέπετε, στην πρώτη εικόνα υπάρχουν χρήσιμες πληροφορίες για το πρόγραμμα του Κινούμε Ηλεκτρικά, με αναφορά στο ποιοι δικαιούνται της επιδότησης, ποια είναι τα απαραίτητα δικαιολογητικά που χρειάζονται, καθώς επίσης και κάποια χρήσιμα τηλέφωνα επικοινωνίας που το ίδιο το Υπουργείο έχει βγάλει για να απαντά και να δίνει διευκρινήσεις σε πιθανά ερωτήματα που μπορεί να προκύψουν. Κάνουμε λοιπόν εγγραφή χρησιμοποιώντας τους κωδικούς από το TaxisNet. Άρα θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι και να έχουμε τους κωδικούς του TaxisNet εύχερους. Όπως βλέπετε, εμφανίζονται αυτόματα κάποια βασικά στοιχεία τα οποία έχει τραβήξει η εφαρμογή από το TaxisNet, βεβαιωνόμαστε ότι είμαστε σωστά και συμπληρώνουμε όλα τα πεδία που είναι υποχρεωτικά. Στο email που συμπληρώνουμε είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι εκεί θα λαμβάνουμε οποιαδήποτε ενημέρωση αφορά την πορεία και την εξέλιξη της αίτησής μας. Όταν βεβαιωθούμε ότι όλα μας τα στοιχεία είναι συμπληρωμένα και σωστά, πατάμε εγγραφή. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε login με τα παραπάνω στοιχεία και να συμπληρώσουμε τα απαιτούμενα πεδία, όπως είναι το ηλεκτρικό ποδήλατο που επιθυμούμε. Επιλέγουμε λοιπόν το ηλεκτρικό ποδήλατο, που είναι το όχημα που επιθυμούμε να αγοράσουμε, και συμπληρώνουμε τα στοιχεία που έχει η επίσημη προσφορά από την Cosmoride. Η επιδότηση υπολογίζεται στο καθαρό ποσό χωρίς ΦΠΑ. Άρα, για παράδειγμα, σε ένα ποδήλατο αξίας 1.500 ευρώ, η τιμή προ-ΦΠΑ είναι 1.209 ευρώ. Άρα, η επιδότηση του 40% υπολογίζεται πάνω σε αυτό το ποσό. Για το συγκεκριμένο ηλεκτρικό ποδήλατο αντιστοιχεί στα 483,87 ευρώ. Επιλέγουμε αν υπάρχει κάποια ειδική κατηγορία. ΑΜΕΑ και πολύτεκνη δικαιούνται επιπλέον 500 ευρώ επιδότηση. Άρα, αν κάποιος υποψήφιος πελάτης δικαιούται αυτής της επιδότησης, κάνει απλά ένα κλικ στην ειδική κατηγορία. Στο τέλος, επιλέγουμε τον τρόπο πληρωμής, επί παραδείγματι μετρητής, κάνουμε κλικ στο ότι ενημερωθήκαμε για τους όρους χρήσης του προγράμματος και πατάμε αποθήκευση. Πατώντας λοιπόν τη λέξη αποθήκευση, δεξιά πάνω ανοίγει ένα παράθυρο το οποίο μας ζητά να υποβάλουμε ηλεκτρονικά κάποια απαραίτητα δικαιολογητικά. Το πρώτο επίσημο δικαιολογητικό που θα πρέπει να έχουμε είναι η επίσημη προσφορά της Cosmoride για το e-bike που επιθυμούμε να αγοράσουμε και τα σχετικά στοιχεία συμπληρώσαμε παραπάνω. Επίσης, ένα δεύτερο δικαιολογητικό που είναι απαραίτητο είναι ένα αποδεικτικό το οποίο θα είναι είτε το ε3 είτε το ε1 που να βεβαιώνει το άφημί του ενδιαφερομένου. Από εκεί και πέρα έχουμε ολοκληρώσει τα απαραίτητα δικαιολογητικά και είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε την υποβολή της αίτησης. Προτού το κάνουμε όμως αυτό, καλό θα είναι να ξαναδούμε προσεκτικά ότι όλα μας τα στοιχεία είναι σωστά συμπληρωμένα, καθώς επίσης ότι έχουμε ανεβάσει και έχει γίνει σωστά και το upload των δικαιολογητικών. Άρα, από τη στιγμή που δεν υπάρχουν εισοδηματικά κριτήρια και έχουμε συμπληρώσει σωστά τα στοιχεία μας, είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε και στην αγορά. Τώρα, το δεύτερο σκέλος και ουσιαστικά αυτό που ολοκληρώνει την αίτησή μας είναι όταν αγοράσουμε το ποδήλατο να πάμε στην ίδια πλατφόρμα, να κάνουμε login με τα στοιχεία που ήδη έχουμε δημιουργήσει και πλέον να καταχωρήσουμε τρία απαιτούμενα δικαιολογητικά. Το πρώτο δικαιολογητικό είναι η απόδειξη αγοράς που αναφέρει ότι έχουμε αγοράσει το συγκεκριμένο ποδήλατο που ουσιαστικά πληρούσε τις προϋποθέσεις του Κινούμε Ηλεκτρικά. Επίσης, θα πρέπει να ανεβάσουμε μια υπεύθυνη δήλωση από το κατάστημα που προμηθευτήκαμε το ποδήλατο, που μας τη δίνει ο πολιτής του ποδηλάτου και εκεί βεβαιώνει ότι το ποδήλατο πληρεί τις προδιαγραφές του προγράμματος. Αλλά και ένα τρίτο δικαιολογητικό που είναι η υπεύθυνη δήλωση του αγοραστή. Ο ίδιος ο αγοραστής ουσιαστικά συμπληρώνει ότι έχω λάβει γνώση και το ποδήλατο που αγοράζω πληρεί τις προδιαγραφές του Κινούμε Ηλεκτρικά. Υποβάλλοντας λοιπόν και αυτά τα τρία απαιτούμενα δικαιολογητικά, έχουμε ολοκληρώσει το κομμάτι της αίτησης. Πλέον δηλώνουμε το IBAN του λογαριασμού μας και αναμένουμε σε εύλογο χρονικό διάστημα να μας επιστρεφούν τα χρήματα της επιδότησης από το Υπουργείο.
Ωραία. Ολοκληρώσαμε με επιτυχία τη διαδικασία της αίτησης. Τώρα δεν μένει κάτι άλλο από το να επιλέξουμε το κατάλληλο e-bike για εμάς και να προβούμε στην αγορά του. Δύο σημαντικά πράγματα θα πρέπει να γνωρίζουν οι υποψήφιοι πελάτες μας. Πρώτον, δεν χρειάζεται να περιμένουν την έγκριση της αίτησης από τη στιγμή που δεν υπάρχουν κάποιο είδους εισοδηματικά κριτήρια και είναι βέβαιοι ότι τα στοιχεία της αίτησής τους είναι σωστά. Και δεύτερον, ακόμα και όσοι έχουν κάνει ήδη αίτηση, είτε βρίσκονται σε αναμονή της έγκρισης, είτε ήδη έχουν εγκριθεί και δεν έχουν προβεί σε κάποια αγορά, έχουν τη δυνατότητα να επισκεφτούν την Cosmoride και να αναβαθμίσουν την επιλογή τους. Γιατί να εμπιστευτούν την Cosmoride? Για μια σειρά από λόγους που ξεκινούν από ευέλικτα χρηματικά προγράμματα με άτοκες δόσεις, μπόνους απόσυρσης του παλιού του ποδηλάτου, έως 5 χρόνια εγγύηση σε πολύ μεγάλη γκάμα ηλεκτρικών ποδηλάτων, καθώς επίσης και σε ένα εξειδικευμένο after sale service. Συν της άλλης, έχουμε πλέον τη δυνατότητα να διαθέτουμε περισσότερα από 300 έτοιμοπαράδοτα e-bikes, όπου ο κάθε υποψήφιος πελάτης μπορεί να κάνει την επιλογή που τον ενδιαφέρει. Τέλος, υπάρχει η νέα υπηρεσία Cosmoride at Home, όπου οι υποψήφιοι πελάτες μας μπορούν να μας καλούν από το tablet, το κινητό τους ή τον υπολογιστή τους, να έχουν live ζωντανή σύνδεση μέσω μιας εφαρμογής με εμάς, να μπορούν να περιηγηθούν στο κατάστημα έχοντας πραγματική εικόνα των e-bikes που βρίσκονται στο κατάστημα και να συνομιλήσουν με έναν e-bike expert, ο οποίος θα τους βοηθήσει να βρουν το e-bike το οποίο ταιριάζει στις ανάγκες τους. Όταν κάνουν την επιλογή τους, μπορούμε να τους παραδώσουμε το e-bike που επιθυμούν εντός 2 εργάσιμων ημερών στο χώρο τους και μάλιστα να το προσαρμόσουμε και πάνω στις ανάγκες τους. Άρα, μην χάνετε χρόνο, σας περιμένουμε για ένα virtual visit.